Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία εκπομπή στην οποία παρουσιάζεται μία περίληψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην περιοχή μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Στην σημερινή μας εκπομπή θα κυριαρχήσει το ζήτημα της επίσκεψης του Προέδρου της γειτονικής χώρας της Τουρκίας στην πατρίδα μας, των όσων διαμήφθηκαν στη διάρκεια της παραμονής του στην Αθήνα και φυσικά κορυφαίο ζήτημα είναι η υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών φιλίας και συνεργασίας μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Να δούμε λοιπόν μετά από πόσα χρόνια ο Ερντογάν επισκέφθηκε, μετά από 7 χρόνια αν δεν κάνω λάθος, επισκέφθηκε την Ελλάδα. Ποιοι ήταν οι λόγοι που οδήγησαν τον Ερντογάν από την ρητορική των ευθέων απειλών και των προσβολών εναντίον της χώρας μας, αλλά και εναντίον του Έλληνα Πρωθυπουργού, του κ. Μητσοτάκη. Δηλαδή, από το Μητσοτάκης γιοκ, στο Μητσοτάκης φίλε μου, και από το θα σας στείλω τον πύραυλο Ταϊφούν στην πρωτεύουσά σας στην Αθήνα, ή θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ, και από τους διάφορους άλλους κλεβασμούς που έκανε ο ίδιος σε βάρος του ελληνικού λαού, αλλά και ο συγκυβερνήτης του, ο Ντεβλέτ Μπαξέλη, ο αρχηγός αυτού του κόμματος των παρακρατικών των γκρίζων λύκων. Τι ήταν αυτό που οδήγησε τον Ερντογάν στο να έρθει στην Αθήνα, και από το Μητσοτάκης γιοκ, όπως είπαμε, να πάμε στο Μητσοτάκης φίλε μου. Να δούμε λοιπόν μία αναφορά στο πώς ξεκίνησε η κρίση της Τουρκίας με τη Δύση και πώς αναγκάστηκε ο Ερντογάν τελικά να τίνει κλάδο ελέας προς την Ελλάδα. Και τι σημαίνει αυτό? Όλα ξεκίνησαν όταν ο Ερντογάν, μετά το πραξικόπημα που έγινε εις βάρος του τον Ιούλιο του 2016, το οποίο πραξικόπημα ήταν στην αρχή αυθεντικό, ήταν πραγματικό, από ένα σημείο και μετά το ήλεγξε, ίσως όταν έχουμε την επέτειο τον Ιούλιο του 2024 να κάνουμε μια ακριβή και λεπτομερή αναφορά στο πώς κατόρθωσε ο Ερντογάν να ελέγξει το πραξικόπημα. Πάντως, μέχρι ένα σημείο το πραξικόπημα λειτουργήσε εις βάρος του και είδε ο Ερντογάν αεροσκάφη αμερικανικής κατασκευής, συγκεκριμένα F-16, να κτυπούν το κοινοβούλιο της χώρας του, το κτίριο της Εθνοσυνέλευσης, αλλά ακόμα και να εγκλωβίζουν το αεροσκάφος που τον μετέφερε από τον Νταλαμάν της Λυκίας στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης εκείνη τη νύχτα του πραξικοπήματος. Αυτό σε συνδυασμό με τις πληροφορίες που του έδωσαν και ο Πούτιν και ο Κασίμ Σουλεϊμάνι, ο ηγέτης των φρουρών της Επανάστασης, ο οποίος έχασε τη ζωή του από βομβιστική επίθεση, από αέρος βομβιστική επίθεση που δέχθηκε στο αεροδρόμιο της Βαγδάτης, τον ενημέρωσαν και του είπαν την άποψη ή του έδωσαν πληροφορίες ότι πίσω από το πραξικόπημα κρύβονται οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτό το γεγονός λοιπόν, το γεγονός ότι τον βομβάρδισαν αεροσκάφη F-16 το κοινοβούλιο, το κτίριο της Εθνοσυνέλευσης, και εγκλώβησαν και το δικό του αεροπλάνο εκείνο το βράδυ του πραξικοπήματος, σε συνδυασμό με τις πληροφορίες που του έδωσαν ότι πίσω από το πραξικόπημα κρύβονται τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, ο χρηματοδότης, και οι Ηνωμένες Πολιτείες, ο ηθήνων νους, οδήγησαν τον Ερντογάν να πάρει μια προσωπική απόφαση. Μια απόφαση που την έλαβε χωρίς να υπάρχει προηγουμένως μια εισήγηση των θεσμικών παραγόντων, δηλαδή του ΓΕΘΑ, του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, του Υπουργείου Άμυνας. Προχώρησε στην υπογραφή συμβολέου για την προμήθεια των αντιαεροπορικών, του αντιπυραυλικού και αντιαεροπορικού συστήματος S-400, ένα από τα πιο σύγχρονα αντιπυραυλικά συστήματα στον κόσμο, το οποίο μάλιστα δεν είναι τυχαίο ότι το τοποθέτησε στην Άγκυρα για να προστατεύεται από την αμερικανική απειλή, τουλάχιστον όπως τη θεωρεί αυτός. Όμως αυτό, ακριβώς επειδή δεν υπήρχαν οι εισηγήσεις για τα επακόλουθα μιας τέτοιας κίνησης, οδήγησε σε αλυσιδωτές αντιδράσεις που επηρέασαν και συνεχίζουν να επηρεάζουν μέχρι σήμερα τις σχέσεις της Τουρκίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το ΝΑΤΟ. Γιατί το πυραυλικό σύστημα των S-400 αποτελείται από τα ραντάρ, από τη μονάδα της διοίκησης και από τα συστήματα που έχουν
τους πυράβλους για να καταρρίπτουν είτε αεροσκάφη είτε εχθρικούς πυράβλους. Τα ραντάρ λοιπόν διαθέτει πανίσχυρα ραντάρ, τα οποία έχουν σε μία έκταση πολλών εκατοντάδων χιλιόμετρων, δίνουν την αεροπορική εικόνα στις οθόνες, η οποία όμως αεροπορική εικόνα, με όλα τα στοιχεία που συλλέγει το ραντάρ, είναι σε θέση η Ρωσία αυτή την αεροπορική εικόνα να την υποκλέπτει και να την μεταφέρει στη Μόσχα. Δηλαδή, λειτουργούν οι S-400 ή μπορούν να λειτουργήσουν ως ένας δούριος ύπος στο σύστημα επιτήρησης και έγκαιρης προειδοποίησης του ΝΑΤΟ, σε περίπτωση που αυτό το οπλικό σύστημα διασυνδεθεί με το σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης του ΝΑΤΟ. Το οποίο σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης του ΝΑΤΟ αποτελείται από εκατοντάδες ραντάρ που είναι τοποθετημένα σε όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ. Άρα υπάρχει όχι αδυναμία, απαγορεύεται να διασυνδεθεί αυτό το σύστημα με το αντιπυραυλικό σύστημα με το σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης του ΝΑΤΟ. Ένας δεύτερος παράγοντας, ακόμα πιο επικίνδυνος, είναι το γεγονός ότι αυτός που έχει το αντιπυραυλικό σύστημα S-400 και την ίδια στιγμή διαθέτει και τα αεροσκάφη F-35, σημειωτέων ότι το F-35 είναι αεροσκάφος 5ης γενιάς, αόρατο, stealth, το κύριο βασικό αεροσκάφος για τα επόμενα 30, 40 ή και 50 χρόνια των ΗΠΑ και πολλών συμμάχων τους στο ΝΑΤΟ, για το οποίο έχουν επενδυθεί εκατοντάδες δισεκατομμύρια για να εξελιχθεί αυτό το οπλικό σύστημα και να ικανοποιήσει τις ανάγκες για μισό αιώνα της συμμαχίας. Όποιος έχει λοιπόν τους S-400 και τα F-35 έχει τη δυνατότητα να εντοπίσει τις αδυναμίες του F-35 και αυτές τις αδυναμίες, αφού θα τις εντοπίσει η Τουρκία που θα το διαχειρίζεται, οι αδυναμίες αυτές και τα κλειδιά, αν θέλετε, εντοπισμού και προσβολής των F-35 θα περάσουν στη Ρωσία. Και έτσι η Ρωσία θα αποκτήσει ένα ασύλληπτης αξίας και σημασίας πλεονέκτημα για να αντιμετωπίζει τα εχθρικά για τη Ρωσία μαχητικά F-35 των ΗΠΑ και των συμμάχων τους. Αυτή η κατάσταση λοιπόν οδήγησε τις ΗΠΑ στις εξής κινήσεις. Πρώτον, να αποβάλει την Τουρκία από το πρόγραμμα παραγωγής F-35. Η Τουρκία ήταν συμπαραγωγός χώρα, μάλιστα περίπου 11 ή 12.000, αν δεν κάνω λάθος, εξαρτήματα παράγονταν σε αμερικανοτουρκικές εταιρείες στο έδαφος της Τουρκίας, του αεροσκάφους, και εκτός αυτού η Τουρκία είχε απογράψει συμφωνία να παραλάβει 105 αεροσκάφη ή καταβάλει νομίζω και 2,5 δισεκατομμύρια δολάρια, να παραλάβει ως προκαταβολή, να παραλάβει 105 F-35 για την τουρκική πολεμική αεροπορία, με τα οποία η τουρκική πολεμική αεροπορία θα γινόταν πανίσχυρη στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Αποβάλλεται λοιπόν η Τουρκία από το πρόγραμμα F-35, εκδιώκονται στην ουσία οι χειριστές οι οποίοι ήταν στις ΗΠΑ και εκπαιδεύονταν πάνω σε αεροσκάφη, δύο μάλιστα αεροσκάφη ήταν τουρκικής κυριότητας, τα παρέδωσαν στην Τουρκία σε έδαφος αμερικανικό, τα δεσμεύει και αυτά η αμερικανική διοίκηση, εκδιώκει στην ουσία τους Τούρκους χειριστές και έκτοτε επιβάλλει ένα ιδιότυπο εμπάργο σε οπλικά συστήματα απέναντι στην Τουρκία. Η Τουρκία λοιπόν καλείται να διαχειριστεί την εξής κατάσταση. Έχει μεν ένα πανίσχυρο αντιπυραυλικό και αντιαεροπορικό σύστημα, όμως τη στιγμή που η Ελλάδα έχει υπογράψει η προηγούμενη κυβέρνηση, Τσίπρα Καμένου, τον εξυγχρονισμό 82 αεροσκαφών F-16 από μπλοκ 50 να γίνουν μπλοκ 70, δηλαδή Viper. Υπερσύγχρονα αεροσκάφη και αυτά, τέταρτης γενιάς γίνονται από τρίτης γενιάς, με δυνατότητες στα ραντάρ και στα όπλα που θα μεταφέρει παραπλήσιες, λίγο κατώτερες αυτών των Ραφάλ. Η Ελλάδα λοιπόν, με βάση τις συμφωνίες που έχει υπογράψει, έχει αρχίσει να παραλαμβάνει τα F-16 τα εξυγχρονισμένα και έχει αρχίσει να παραλαμβάνει και μέρος των 24 Ραφάλ που έχει παραγγείλει, κάποια μεταχειρισμένα και κάποια καινούρια, από την Γαλλία. Η Τουρκία λοιπόν έχει αποστερηθεί τα F-35,
διαθέτει έναν αριθμό περίπου 250 αεροσκαφών μαχητικών F-16 τρίτης γενιάς και καλείται να αντιμετωπίσει την εξής κατάσταση. Την Ελλάδα να έχει αποκτήσει, σταδιακά αποκτά, και μέσα σε ένα ορίζοντα 2 ετών θα ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος, να αποκτά και να διαθέτει πάνω από 100 αεροσκάφη τέταρτης γενιάς, F-16 Viper και Rafale, και να είναι σε εξέλιξη διαδικασίας για την απόκτηση μίας ή δύο μοιρών F-35. Την ίδια στιγμή η Τουρκία παραμένει στάσιμη, δηλαδή υφίσταται ένα ιδιότυπο εμπάργκο όπλων από τις ΗΠΑ. Υπάρχουν προβλήματα στο Κογκρέσο για να προμηθευτεί 40 καινούρια F-16 Viper και να πάρει συλλογές για τον εξυγχρονισμό άλλων 80 και να αποκτήσει και αυτή 120 αεροσκάφη περίπου τέταρτης γενιάς F-16 Viper, και αντιμετωπίζει στο Κογκρέσο προβλήματα που σχετίζονται και με τους S-400 αλλά και με τις επιθετικές ενέργειες και παραβατικές ενέργειες που κάνει η Τουρκία με οπλικά συστήματα και κυρίως με αεροσκάφη, είτε στην Κύπρο, κυρίως στο Αιγαίο. Εκεί λοιπόν η Ελλάδα και κυρίως οι ομάδες πίεσης των Ελλήνων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που δρούν ανεξάρτητα από το ελληνικό κράτος και από την ελληνική κυβέρνηση, κατόρθωσαν να, με τη βοήθεια και του Μενέντες αλλά και του αντικαταστάτη του στην Προεδρία της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας της Γερουσίας, κατόρθωσαν να προβάλλουν σοβαρά εμπόδια και προσκόμματα στην Τουρκία, και έτσι αυτό το project που ανέρχεται, η αξία του οποίου ανέρχεται περίπου στα 20 δισεκατομμύρια δολάρια, έχει κολλήσει στο Κογκρέσο και η Τουρκία δεν μπορεί να αποκτήσει αεροσκάφος τέταρτης γενιάς. Αυτή η κατάσταση λοιπόν έχει οδηγήσει σε μια ανισορροπία δυνάμεων στο Αιγαίο, όπου η Ελλάδα έχει πλέον τη δυνατότητα να έχει αεροπορική υπεροχή στο Αιγαίο έναντι της Τουρκίας, ενώ και η προμήθεια, η παραγγελία των Μπελαρά, των φρεγατών, υπερσύγχρονες φρεγάτες Μπελαρά, και αυτές δίνουν τη δυνατότητα στην Ελλάδα, σε συνδυασμό με τα υποβρύχια που έχουμε, με τις κορβέτες που ελπίζουμε και αυτό να ξεπαγώσει αυτό το πρόγραμμα, να παραλάβει κορβέτες στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό, δίνουν τη δυνατότητα στην Ελλάδα να έχει και το θαλάσσιο έλεγχο στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτή η κατάσταση λοιπόν είναι ένα πρόβλημα για την Τουρκία. Προσπαθεί να το ξεπεράσει, προσπαθεί ο Ερντογάν να βρει λύση στην προμήθεια αεροσκαφών για να ξεπεράσει το εμπόδιο των ΗΠΑ. Απευθύνθηκε στην Βρετανία να πάρει τα Eurofighter, που όμως είναι ένα αεροσκάφος που παράγεται από 4 χώρες. Βρετανία, Ισπανία, Ιταλία και Γερμανία. Και εκεί κόλλησε στο εμπόδιο Γερμανία. Ο Σόλτς φανερά είπε ότι δεν θα δώσουμε την άδεια εμείς για την πώληση του Eurofighter. Αυτή η ανάγκη λοιπόν ήταν που οδήγησε τον Ερντογάν, υπάρχουν φυσικά και άλλα ζητήματα, θα δούμε παρακάτω, οδήγησε τον Ερντογάν να ξεχάσει το Μητσοτάκης γιοκ και να πάμε στο Μητσοτάκης φίλε. Να ξεχάσει το θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ και να το παίξει φίλο στην Ελλάδα, να ξεχάσει και τους πυράβλους Ταϊφούν και όλες τις άλλες απειλές που εκτόξευε εναντίον της Ελλάδας. Καθοριστική σημασία για την απόφαση αυτή ήταν ένα γεγονός που συνέβη στο Αιγαίο τον Αύγουστο του 2022. Τότε, αν δεν κάνω λάθος, 2 τετράδες τουρκικών F-16 πετούσαν από το αεροδρόμιο του Ντάλαμαν προς την Κρήτη. Συνήθως αυτές οι πτήσεις έχουν ως στόχο και να φωτογραφίσουν και να εντοπίσουν τις περιοχές από τις οποίες μπορεί να επιχειρήσουν οι πύραυλοι S-300, οι ελληνικοί πύραυλοι S-300 που βρίσκονται στην Κρήτη. Εκεί λοιπόν, ενώ σε προηγούμενες πτήσεις, ανάλογες πτήσεις, δεν αντιμετώπιζαν τέτοια προβλήματα, σε μια τέτοια πτήση έχασε τη ζωή του ο Κώστας Σιλιάκης, ενώ λοιπόν είχαν να αντιμετωπίσουν τα αντίστοιχα ελληνικά αεροσκάφη που απογειώνονταν για να τους αναχαιτήσουν, τη φορά αυτή κάτι μπλοκάρισε, εγκλώβησε και τα 8 αεροσκάφη ταυτόχρονα
και αναγκάστηκαν, επειδή όταν σε εγκλωβίζει ραντάρ πυραυλικού συστήματος, είσαι στην ουσία νεκρός, υποχρεώθηκαν να γυρίσουν. Τότε μάλιστα κατηγόρησαν την Ελλάδα ότι ενεργοποίησε το σύστημα ραντάρ των S-300, μας κατηγόρησαν στο ΝΑΤΟ, μας απίφθηναν και κατηγορίες γιατί δεν επιβάλλεται και στην Ελλάδα κυρώσεις για τους S-300 και επιβάλλεται σε εμάς που έχουμε τους S-300. Να σημειώσουμε ότι η Ελλάδα απέκτησε τους S-300 κατόπιν μιας εθνικής υποχώρησης. Δεν ήταν δική μας παραγγελία, ήταν παραγγελία του αείμνηστου Γλάφκου Κληρίδη ή τέλος πάντων κατέληξε να τους παραλάβει αυτός, και ενώ ήταν εν πλώ προς την Κύπρο, έγινε παρέμβαση από τους συμμάχους και βρέθηκε η φόρμουλα να εγκατασταθούν στην Κρήτη και εμείς να δώσουμε άλλα χαμηλότερης εμβέλειας και αξίας αντιπυραυλικά συστήματα ρωσικής κατασκευής πάλι από την ελληνική πολεμική αεροπορία στην Κύπρο. Άρα εμείς αποκτήσαμε τους S-300 στο πλαίσιο μιας εθνικής υποχώρησης. Δεν ήταν δική μας παραγγελία. Εν πάση περιπτώσει, κατηγόρησαν λοιπόν την Ελλάδα στο ΝΑΤΟ ότι εγκλώβησε τα τουρκικά αεροσκάφη, διότι ήταν μια αντισημαχική ενέργεια, τα εγκλώβησε με τους S-300. Δεν ήταν αυτό. Με άλλο οπλικό σύστημα εγκλωβίσαμε. Δεν θα ήθελα εγώ να αποκαλύψω ποιο είναι το οπλικό σύστημα. Πάντως αυτό οδήγησε στην εξής κατάσταση τους Τούρκους χειριστές. Μια κατάσταση η οποία έφτασε στον αρχηγό της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας, αλλά και στον ίδιο τον Ερντογάν. Ότι ενώ μέχρι τώρα βγαίναμε στο Αιγαίο και περιμέναμε να έρθουν τα ελληνικά αεροσκάφη και αεροσκάφος προς αεροσκάφος γινόταν οι αερομαχίες και όποιος κατόρθωνε να πάρει την ουρά του άλλου είχαμε τις αερομαχίες και την εξουδετέρωση αν θέλετε, εδώ χωρίς καν να τους δούμε μας εξουδετέρωσαν. Αυτή λοιπόν την κατάσταση δεν μπορεί να τη διαχειριστεί η Τουρκία και θα έλεγε κανείς ότι οι παραβιάσεις που έκαναν στον ελληνικό εναέριο χώρο πλέον είχαν έναν πολιτικό αντικειμενικό σκοπό. Να δείξουν ότι η Τουρκία μπορεί να χρησιμοποιεί τον εναέριο χώρο του Αιγαίου και αν θέλετε ο πολιτικός στόχος ήταν και η αμφισβήτηση της περιοχής μεταξύ 6 και 10. Η Ελλάδα έχει 6 ναυτικά μίλια χωρικά ύδατα και 10 ναυτικά μίλια εναέριο χώρο και πολλές φορές μάλιστα έκαναν και υπηρετήσεις πάνω από ελληνικά νησιά, κατοικημένα και μη κατοικημένα. Όταν όμως σε εγκλωβίζει η άλλη πλευρά και θεωρείσαι νεκρός, είναι άνευ αντικειμένου οι παραβιάσεις. Άρα, για να συνοψίσουμε, ο λόγος για τον οποίο ο Ερντογάν αναγκάστηκε, ας μου επιτραπεί η λέξη, να βάλει την ουρά στα σκέλια, να μαζέψει όλα όσα έλεγε εις βάρος μας και να έρθει στην Αθήνα, ήταν για να την ανάγκη φιλοτιμία ποιούμενος, για να μπορέσει να ξεπεράσει το πρόβλημα στο Κογκρέσο και να μην υπάρχει πλέον αντικείμενο στις ομάδες πίεσης της Ελλάδας, αλλά και στους Έλληνες βουλευτές, ελληνικής καταγωγής βουλευτές και στον πρόεδρο της Επιτροπής, να μην υπάρχει αντικείμενο για να βάλει προσκόμματα στην παραχώρηση των F-16, αυτή έγινε η κίνηση του Ερντογάν προς την Αθήνα. Ταυτοχρόνως, δεν είναι μόνο αυτό, έχει και άλλους στόχους ο Ερντογάν. Ήθελε να εξαγοράσει αυτή την κίνηση, της μετατροπής του δηλαδή από γκρίζος λύκος σε λευκή περιστερά, σε αρνάκι, ήθελε να την εξαγοράσει και ήθελε και άλλα κέρδη. Ποια είναι αυτά? Ένα κέρδος είναι περισσότερα χρήματα για το μεταναστευτικό. Και είδαμε ότι και στη διάρκεια των συζητήσεων και σε διμερείς επαφές, ότι η Ελλάδα αντί να καταγγείλει, όπως είναι και η αντικειμενική αποτίμηση των πραγμάτων, την Τουρκία ως χώρα διακινητή, στο σημείο αυτό πρέπει να πούμε το εξής για το θέμα αυτό. Η Τουρκία, ναι, φιλοξενεί περίπου 3.300.000 Σύριους, ίσως και 3,5 εκατομμύρια πρόσφυγες, αληθινούς πρόσφυγες. Ποιος τους δημιούργησε? Τους δημιούργησε η Δύση που ήθελε να καταστρέψει τη Συρία, όμως πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτό στο πεδίο έπαιξε η ίδια η Τουρκία. Η Τουρκία δέχθηκε τον λεγόμενο τους λιποτάκτες του Συριακού στρατού που
αποτέλεσαν τον λεγόμενο ελεύθερο Συριακό στρατό, στο έδαφο της τους δέχθηκε, η Τουρκία τους εξόπλισε, η Τουρκία εξόπλισε δεκάδες χιλιάδες Ισλαμιστές τρομοκράτες τζιχαντιστές, είτε της Αλ-Κάιντα είτε του Ισλαμικού κράτους, αφού τους όπλισε και τους εκπαίδευσε, τους έστειλε στη Συρία να καταστρέψουν αυτή τη χώρα και ως αποτέλεσμα αυτού του πολέμου που ξεκίνησε, το ξαναλέμε, με πρωταγωνιστικό ρόλο της Τουρκίας, έχουμε 3,5 εκατομμύρια πρόσφυγες στην Τουρκία. Υπό ποια έννοια λοιπόν ζητάει την αλληλεγγύη της Ελλάδας και των ευρωπαϊκών χωρών όταν έχουμε μηδενική συμμετοχή, τουλάχιστον η Ελλάδα, σε την προσπάθεια να καταστρέψουν ένα κράτος μέλος του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών που είναι η Συρία. Η Τουρκία τα έκανε, η Τουρκία είναι υποχρεωμένη να χειριστεί και να διαχειριστεί το θέμα των προσφύγων. Δεν είναι υποχρέωση της Ευρώπης. Δεύτερον, η Τουρκία έχει άρει το καθεστώς χορήγησης βίζας σε μια σειρά από χώρες, δηλαδή της Αφρικής και της Ανατολικής Ασίας, και αυτές οι κάτοικοι αυτών των χωρών. Έχει δρομολογήσει αεροσκάφη των τουρκικών αερογραμμών σε αυτές τις χώρες που έχει καταργήσει τη βίζα και πλέον με λιγότερα από $100 οι κάτοικοι αυτών των χωρών έχουν τη δυνατότητα να βρεθούν στην Τουρκία και από εκεί και μετά με μηχανισμούς ελεγχόμενους από το τουρκικό κράτος μέσα σε μερικές ώρες βρίσκονται είτε στον Εύρο, στα ελληνοτουρκικά σύνορα, είτε στα παράλια για να περάσουν στα ελληνικά νησιά. Εδώ λοιπόν είναι εμφανής οι ευθύνες της Τουρκίας για τους 3,5 εκατομμύρια πρόσφυγες Σύρους, αλλά και για τους υπόλοιπους που έρχονται στα σύνορα της Ελλάδας, είτε στον Εύρο είτε στα νησιά, για να έρθουν στην Ελλάδα. Η Ελλάδα λοιπόν δεν είναι δυνατόν να ζητεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση να δώσουν περισσότερα κονδύλια στην Τουρκία από τη στιγμή που γνωρίζουν οι θύνοντες ότι η Τουρκία είναι κράτος διακινητής. Εδώ λοιπόν, τίνοντας κλάδο ελαίας στην Ελλάδα ο Ερντογάν, κέρδισε και τη συμπαράσταση της Ελλάδας για να κερδίσει περισσότερα χρήματα από αυτό το εμπόριο ανθρώπων, το στιγνό απάνθρωπο έγκλημα που γίνεται με τη διακίνηση των αλλοδαπών, την παράνομη διακίνηση των αλλοδαπών, με τη συμπαράσταση της Ελλάδας να κερδίσει κι άλλα δισεκατομμύρια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία έχει διαφορετική τάξη ζήτημα έχει η Ευρώπη, οι χώρες της Ευρώπης, και διαφορετική τάξη ζήτημα έχει η Ελλάδα. Απλά να θυμίσουμε, κυρίες και κύριοι, ότι πριν από λίγες μέρες ο Πρωθυπουργός της Φινλανδίας κατήγγειλε τη Ρωσία ότι διεξάγει υβριδικό πόλεμο εναντίον της Φινλανδίας, γιατί το μήνα Νοέμβριο πέρασαν 900 αλλοδαποί από τα σύνορα της Ρωσίας στο έδαφος της. Και αυτό συνιστά ζήτημα εθνικής ασφάλειας, γι' αυτό έκλεισε τα σύνορά της, έκλεισε και τις συνοριακές διαβάσεις. Και η Ελλάδα, αντί να καταγγείλει για υβριδικό πόλεμο την Τουρκία και αντί να επικαλεστεί ζήτημα εθνικής ασφάλειας και να ζητήσει την αλληλεγγύη της Ευρώπης, είναι αρρωγός της Τουρκίας, η οποία είναι κράτος διακινητής. Δεύτερο, ένα τρίτο κέρδος. Το πρώτο είπαμε είναι το F-16, το δεύτερο είναι τα λεφτά για την μετανάστευση, για την παράνομη μετανάστευση. Το τρίτο είναι οι βίζες. Οι βίζες, η Τουρκία, διαχρονικό αίτημα της Τουρκίας είναι να εξασφαλίσει την άρση της θεώρησης βίζας για τα 80 εκατομμύρια Τούρκων πολιτών που αν κερδίσει αυτό το αίτημα θα μπορούν 80 εκατομμύρια Τούρκοι να ταξιδεύουν ελεύθερα και να εγκαθίστανται στις χώρες της Ευρώπης, υπό προϋποθέσεις φυσικά. Σε αυτό λοιπόν η Ελλάδα άνοιξε την κερκόπορτα. Δηλαδή, παρότι είναι προφανής η οικονομική ωφέλεια των 10 νησιών όπου θεσπίστηκε το μέτρο της παραχώρησης εθνικής βίζας 7 ημερών, άνοιξε όμως η κερκόπορτα για να επεκταθεί αυτό το μέτρο και η Τουρκία να κερδίσει ένα διαχρονικό εθνικό στόχο που ήταν η άρση της βίζας. Και το τελευταίο είναι η Τελωνειακή Ένωση. Η Ελλάδα φαίνεται από την διακήρυξη και από όσα διημήφθησαν στη διάρκεια της επίσκεψης Ερντογάν στην Αθήνα, η Ελλάδα φαίνεται ότι είναι αρρωγός της Τουρκίας στην προσέγγιση της προς την Ευρώπη, αλλά ακόμα και στην διεύρυνση της Τελωνειακής Ένωσης, από την οποία η Τουρκία έχει να κερδίσει πολλά δισεκατομμύρια δολάρια. Τώρα θα αναφερθούμε στους στόχους που έχει η Ελλάδα
αποδεχόμενοι στην ουσία τον κλάδο ελαίας ή αρχίζοντας αυτή τη νέα διαδικασία της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Ένας από τους στόχους, με βάση και αυτά που διαρρέονται από την κυβέρνηση, είναι ότι η Ελλάδα θέλει να κερδίσει χρόνο. Δηλαδή, αυτό το διάστημα που θα διαρκέσει αυτή η ύφεση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, ή μάλλον η ύφεση στις τουρκικές προκλήσεις και στις παραβιάσεις, εδώ πρέπει να πούμε ότι τους τελευταίους 8-9 μήνες έχουν σχεδόν μηδενιστεί οι παραβιάσεις της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας στο Αιγαίο, όμως το ίδιο διάστημα αποφεύγουν και τα ελληνικά αεροσκάφη να πετούν πάνω από τα ελληνικά νησιά του Αιγαίου, τα οποία η Τουρκία θέλει να είναι αποστατικοποιημένα. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα θέλει να κερδίσει χρόνο, να ολοκληρωθούν τα εξοπλιστικά προγράμματα. Η Τουρκία μέχρι τότε, ακόμα και στην περίπτωση που πετύχει το επόμενο διάστημα να πάρει την έγκριση για τα F-16, αυτός ο δρόμος θα είναι μακρύς. Το πρώτο αεροσκάφος θα παραδοθεί μετά από μία τριετία, τετραετία, ίσως και πενταετία, και μέχρι τότε η Ελλάδα, όταν η Τουρκία θα παραλαμβάνει τα F-16, η Ελλάδα θα παραλαμβάνει τα F-35. Δηλαδή και πάλι η Ελλάδα θα έχει το πάνω χέρι. Μέχρι τότε θα έχουν ολοκληρωθεί και τα εξοπλιστικά προγράμματα στη θάλασσα. Είπαμε για τις φρεγάτες Μπελαρά. Ελπίζουμε να ξεπαγώσει και το ζήτημα των κορβετών και μπορούμε να δεχθούμε ότι αυτό το σκεπτικό του να κερδίσουμε χρόνο ούτως ώστε η Ελλάδα να γίνει πανίσχυρη και να μην έχουν νόημα πλέον οι τουρκικές απειλές και οι τουρκικές διεκδικήσεις και παραβιάσεις, να είμαστε ισχυροί για να τις αντιμετωπίσουμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει μια λογική το να κερδίσει η Ελλάδα χρόνο. Από εκεί και μετά να πούμε ότι αυτή η διαδικασία θα προχωρήσει πάνω σε τρεις άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι η λεγόμενη θετική ατζέντα, δηλαδή να αυξηθούν οι εμπορικές σχέσεις και οι οικονομικές σχέσεις των δύο χωρών και μία σειρά από άλλα ζητήματα που αφορούν τον τουρισμό, αλλά και άλλα ζητήματα που εντάσσονται στην θετική ατζέντα. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή έχουν βάλει στόχο να ανέλθει οι εμπορικές δεσμοληψίες των δύο χωρών στα 10 δις από τα 5,5 που είναι τώρα. Απλώς να πούμε ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι ελλειμματική κατά 1 δισεκατομμύριο ευρώ στις συναλλαγές με την Τουρκία. Ελπίζουμε η Ελλάδα να έχει μια στρατηγική, ούτως ώστε αν πάμε στα 10 δισεκατομμύρια να μην γίνουν 2 δισεκατομμύρια το έλλειμμα της Ελλάδας, διότι η λεγόμενη θετική ατζέντα τότε θα είναι θετική για την Τουρκία και αρνητική για την Ελλάδα, όσο ανοίγει η ψαλίδα αυτής της διαφοράς από 1 στα 2 δις. Ελπίζουμε αυτό να έχει υπολογιστεί. Ο δεύτερος άξονας είναι τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που αφορούν κυρίως τα Υπουργεία Άμυνας των δύο χωρών. Έχει γίνει ήδη η επίσκεψη με επικεφαλής τον πρέσβη τον κύριο Λαλάκο, που είναι ο διπλωματικός σύμβουλος του κυρίου Δένδια. Έγινε επίσκεψη, για πρώτη φορά συμμετέχει διπλωμάτης σε αυτή την επιτροπή επικεφαλής. Επισκέφθηκαν την Άγκυρα, συζητήθηκαν κάποια πράγματα. Δυστυχώς, με δεδομένο ότι τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης πρέπει να είναι και ανοιχτά, να μάθει και ο ελληνικός λαός σε τι συνίστανται τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Δυστυχώς δεν έχουμε πληροφόρηση επίσημη για το θέμα. Έχουμε διαρροές, αλλά προτιμώ να μην αναφερθώ σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Στο σημείο αυτό να πούμε το εξής. Η εμπιστοσύνη κλονίστηκε μεταξύ των δύο χωρών. Δεν κλονίστηκε από ενέργειες της Ελλάδας. Κλονίστηκε από ενέργειες μόνο της Τουρκίας. Άρα και μόνο η πάυση αυτών των ενεργειών μπορεί να λειτουργήσει ως αποκατάσταση της εμπιστοσύνης. Μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Να δούμε λοιπόν και αυτά. Σε επόμενη εκπομπή θα έχουμε τη δυνατότητα να τα σχολιάσουμε. Ο τρίτος άξονας είναι ο πολιτικός διάλογος. Τι σημαίνει πολιτικός διάλογος? Η Ελλάδα έκανε, αν δεν κάνω λάθος, 65 γύρους διερευνητικών επαφών από τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας μέχρι πρόσφατα. Στις διερευνητικές επαφές συμμετείχαν υπηρεσιακοί παράγοντες, οι συνταξιούχοι πρέσβεις. Και οι διερευνητικές επαφές είχαν έναν ανεπίσημο ή ημιεπίσημο χαρακτήρα και δεν ήταν δεσμευτικά τα όσα συζητούνταν στο τραπέζι των διερευνητικών επαφών. Τώρα λοιπόν αναβαθμίζονται οι διερευνητικές επαφές σε πολιτικό διάλογο, που από την πλευρά της Ελλάδας θα είναι επικεφαλής αυτού του πολιτικού διαλόγου η αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών, η κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου. Από την πλευρά της Τουρκίας θα είναι ο ομολογός της. Εδώ ήταν ένας
μόνιμος στόχος της Τουρκίας. Η αναβάθμιση των διερευνητικών επαφών σε ένα πολιτικό διάλογο. Προφανώς η Ελλάδα θα έχει πάρει τα μέτρα που θα προστατέψουν τα συμφέροντα της χώρας μας από την αναβάθμιση των διερευνητικών επαφών σε πολιτικό διάλογο. Να πούμε ότι ήταν διαφωτιστική η συνέντευξη που έδωσε ο Ερντογάν την παραμονή της επίσκεψής του στην Αθήνα στον κύριο Παπαχελάκη και στον κύριο Κωστίδη. Εκεί ο Ερντογάν, μια συνέντευξη που αν διαβάσει κανείς με προσοχή, είναι προφανές ότι δεν είναι λόγια του Ερντογάν αυτά, προετοιμάστηκαν από διπλωμάτες και νομικούς, είναι νομικίστικη η συνέντευξη του Ερντογάν και στη συνέντευξη αυτή περικλείονται όλες ανεξαιρέτως οι διεκδικήσεις της Τουρκίας εις βάρος της Ελλάδας, αλλά είναι πολύ καλά κρυμμένες μέσα στις λέξεις. Για παράδειγμα, όταν ρωτήθηκε για την Χάγη, είπε βεβαίως να πάμε στη Χάγη, αλλά δεν μπορούμε να πάμε μόνο για ένα ζήτημα. Εμείς δεχόμαστε ότι με την Τουρκία έχουμε μία και μόνη διαφορά. Την οριοθέτηση της ΑΟΣ και της Κεφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο ταυτοχρόνως. Διότι και αυτό είναι ένα άλλο κόλπο της Τουρκίας. Θέλει να πάμε χώρια για το Αιγαίο και χώρια για το Καστελόριζο. Όπως αντιλαμβάνεστε, εάν πάμε χώρια για το Καστελόριζο, τότε οι δικαστές θα έχουν να κρίνουν την εξής κατάσταση. Μία συστάδα νήσων, το συγκρότημα της Μεγίστης, και απέναντι μια Τουρκία με απέραντες ακτές. Εκεί λοιπόν άλλη θα είναι η κρίση του δικαστηρίου και άλλη θα είναι η κρίση αν συνυπολογίσει το σύμπλεγμα του Καστελορίζου με όλο το σύμπλεγμα των νησιών του Αιγαίου ως μέρος αντιληπτό. Η Ελλάδα σωστά λοιπόν λέει ένα είναι το πρόβλημα μεταξύ των δύο χωρών, η οριοθέτηση ΑΟΣ και Κεφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο ταυτοχρόνως. Ο Ερντογάν τι λέει? Δεν μπορούμε να πάμε μόνο για ένα ζήτημα, πρέπει να πάμε με όλα, γιατί υπάρχουν και άλλα ζητήματα τα οποία είναι αλληλένδετα. Δηλαδή, τι εννοεί ο ποιητής? Εννοεί την αποστρατικοποίηση των νησιών, εννοεί την κυριαρχία των νησιών, σημειωτέων ότι η Τουρκία θεωρεί, έχει βγάλει βιβλία επίσημα, το τουρκικό πολεμικό ναυτικό, έχουμε δηλώσεις επισήμων κυβερνητικών αξιωματούχων που λένε ότι υπάρχουν 152 νησιά στο Αιγαίο, τα οποία είναι αμφισβητούμενης κυριαρχίας. Και επειδή δεν έχουν αποδοθεί στην Ελλάδα ονομαστικά με κάποια διεθνή συνθήκη. Δεν λένε ότι είναι τουρκικά, διότι η συνθήκη της Λοζάνης μιλάει ξεκάθαρα. Η Τουρκία αποποιείται οποιασδήποτε διεκδίκησης για νησιά που κίνται πέραν των 3, όχι ναυτικών, πέραν των 3 μιλίων από τις ακτές της. Δεν δικαιούται τίποτα. Παρ' όλα αυτά αμφισβητεί την κυριαρχία και λέει ας το κρίνουν τα δικαστήρια. Τι μας λέει λοιπόν ο Ερντογάν? Να πάμε στην Χάγη και η Χάγη, στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, και η Χάγη να κρίνει πρώτα ποια νησιά είναι ελληνικά, ποια είναι τουρκικά, διότι αν τις αναγνωρίσει από τα 152 έως το 50 νησιά ότι είναι τουρκικά, τότε με βάση αυτό θα οριστεί η Υφαλοκρηπίδα και η ΑΟΣ. Με βάση την καινούργια κατάσταση που δημιουργείται στο Αιγαίο. Επίσης θα κρίνει και το θέμα της αποστατικοποίησης. Άρα η Τουρκία τίνει μεν κλάδο ελέας, αλλά αυτό θα έλεγε κανείς ότι είναι ένας φερετζές για να καλύψει μέσα από αυτήν την διαδικασία τις διεκδικήσεις της έναντι της Ελλάδας, και το λέει ξεκάθαρα, όπως είπαμε, μεταξύ άλλων το λέει και στην... Τώρα, όσον αφορά, υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα, είναι το ζήτημα του Κυπριακού. Παρότι ο Ερντογάν είπε στην συνέντευξη τύπου που έδωσε μαζί με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, όπου δεν υπήρχαν ερωτήσεις από τους δημοσιογράφους, για να μην χαλάσει και το κλίμα, εκεί λοιπόν ο Ερντογάν αναφέρθηκε σε μία λύση που θα λαμβάνει υπόψη της τις δύο πραγματικότητες στο νησί. Δηλαδή, δύο κράτη και να αποδεχθούμε τα τετελεσμένα της κατοχής. Η ελληνική πλευρά, ο Έλληνας Πρωθυπουργός είπε ότι εμείς επιζητούμε μία λύση, απορρίπτουμε τη λύση των δύο κρατών, επιζητούμε μία λύση που να στηρίζεται στις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ.
υπάρχουν απόψεις τις οποίες συμμερίζουμε που λένε ότι θα μπορούσε να πει ο Πρωθυπουργός ότι θα πρέπει, ο στόχος μας είναι να δούμε την Κύπρο ελεύθερη από ξένα στρατεύματα, να αποχωρήσουν όλα τα ξένα στρατεύματα από το νησί. Αυτό θα ήταν μια θέση που θα μπορούσε να ικανοποιήσει και τους αδελφούς μας στην Κύπρο. Πάντως, επί της ουσίας, το Κυπριακό παραμένει στο ράφι από τότε που το έβαλε ο Ανδρέας Παπανδρέου στον Νταβός το 1988, τότε με το περίφημο μη πόλεμος, το Κυπριακό στο ράφι και το μέα κούλπα που ακολούθησε στην Ελληνική Βουλή. Όσον αφορά την μουσουλμανική μειονότητα, εκεί ο Ερντογάν την ανέφερε για πρώτη φορά τουρκική, σημειωτέων ότι σε επίσκεψη που είχε κάνει, στην πρώτη επίσκεψη, αν δεν κάνω λάθος, που έκανε από τότε που ανέλαβε πρόεδρος της Επικώστα Καραμαλή, όταν ήρθε στην Ελλάδα, έκανε αναφορά, απευθυνόμενος μάλιστα στους μουσουλμάνους της Θράκης, είπε είστε πολίτες της Ελλάδας μουσουλμάνοι. Δεν είπε τη λέξη τουρκική. Εδώ αναβαθμίστηκε η διεκδίκηση, είπε ενώπιον όλων μας, θα έλεγα με θράσος απίθμενο, ότι μίλησε για τουρκική μειονότητα. Τον διόρθωσε ο Έλληνας Πρωθυπουργός και είπε δεν υπάρχει τουρκική μειονότητα, υπάρχει μουσουλμανική με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης. Πλην όμως δεν έπρεπε, και εδώ υπάρχουν απόψεις εγκρίτων διπλωματών που λένε, που τη συμμερίζεται και ο Μιλών, ότι θα έπρεπε να τονίσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός ότι το ζήτημα της μουσουλμανικής μειονότητας είναι εσωτερικό ζήτημα της Ελλάδας και δεν πρόκειται να επιτρέψουμε ποτέ και σε καμία περίπτωση να καταστεί ένα διμερές θέμα, γιατί άνοιξε και εδώ ένα μικρό παράθυρο. Να πάμε λοιπόν σε ένα άλλο θέμα που προέκυψε στην Σύνοδο Κορυφής. Πριν τη Σύνοδο Κορυφής που έγινε την Πέμπτη στις Βρυξέλλες, προηγήθηκε την προηγούμενη μέρα η Σύνοδος Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Δυτικών Βαλκανίων. Εκεί λοιπόν ήταν η 13η Δεκεμβρίου του 2023 που η Ελλάδα την ημέρα, μια μαύρη επέτειο για τη σφαγή των Καλαβρίτων, δέχθηκε μια πισόπλατη μαχαιριά από την Γερμανία την ίδια μέρα, η οποία είπε ότι η υπόθεση του Μπελέρη και γενικώς της συμπεριφοράς του αλβανικού κράτους απέναντι στην ελληνική μειονότητα, ότι είναι ένα ζήτημα διμερές και δεν αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έτσι εξουδετερώνοντας ή εκμηδενίζοντας, δεδομένης της βαρύτητας που έχει η Γερμανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εκμηδένει στα ελληνικά επιχειρήματα. Εδώ να δούμε λοιπόν ποια είναι η στρατηγική της Ελλάδας στο ζήτημα και τι δεν πήγε καλά, τι πήγε στραβά και γιατί πήγε στραβά και τι πρέπει να γίνει στο ζήτημα της διαχείρισης των σχέσεων της Ελλάδας με την Αλβανία. Πριν λοιπόν προχωρήσω σε αυτό, θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι ο Μιλών έχει πει σε ανύποπτο καιρό, χρόνια τώρα, ότι η Ελλάδα στην καλύτερη περίπτωση πρέπει να έχει στρατηγική σχέση με την Αλβανία και στη χειρότερη περίπτωση πρέπει να έχει πολύ καλές διπλωματικές και πολιτικές σχέσεις. Μάλιστα, με δεδομένα τα διδάγματα της ιστορίας, έχω πει δημοσίως ότι ακόμα αφού δεν λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως θέλουμε, ως ένας ενιαίος μηχανισμός με ενιαία εξωτερική πολιτική και άμυνα, ακόμα θα μπορούσαμε να σκεφτούμε κάτι πολύ τολμηρό, μια συνομοσπονδία μεταξύ της Ελλάδας, της Ιταλίας και της Αλβανίας. Στην ιστορία μαζί ζήσαμε αυτές οι τρεις λαοί και χωρίς προβλήματα τις περισσότερες φορές θα μπορούσαμε να το δοκιμάσουμε. Θέλω να πω ότι δεν είμαστε αντίθετοι με τις έλληνο-αλβανικές σχέσεις, τουραντίον, όμως αυτό είναι ένα άλλης τάξης ζήτημα και άλλης τάξης ζήτημα είναι να ανεχόμαστε τις πολιτικές του αλβανικού κράτους που έχουν ως στόχο τον αφελληνισμό της Βορείου Ηπείρου. Να πω και κάτι για τον γεωγραφικό όρο Βόρειος Ήπειρος. Ασφαλώς η Βόρειος Ήπειρος είναι η Νότια Αλβανία. Ασφαλώς δεν αμφισβητούμε την κυριαρχία της Αλβανίας στην περιοχή αυτή. Όμως, ο γεωγραφικός όρος Βόρεια Ήπειρος προϋπήρχε του αλβανικού κράτους αιώνες ή και χιλιετίες πριν. Όλοι οι διεθνείς χάρτες πριν την ίδρυση του αλβανικού κράτους ανέφεραν αυτή την περιοχή Βόρειος Ήπειρος. Η ίδρυση του αλβανικού κράτους δεν μπορεί να σβήνει και τους γεωγραφικούς όρους. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι συνέβη σε αυτήν την σύνοδο
και τι λένε και τα συμπεράσματα της Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με την Αλβανία υπάρχουν δύο εκκρεμότητες που πρέπει να ρυθμιστούν ολοκληρωτικά και τελικά και τελεσίδικα για να προχωρήσει η ενταξιακή της πορεία προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η μία εκκρεμότητα είναι η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών, με την οποία τα τύρανα, αφού πρώτα υπέγραψαν συμφωνία με την Ελλάδα για να εξασφαλίσουν τη συνένεσή μας για την ένταξή τους στο ΝΑΤΟ, στη συνέχεια, εκμεταλλευόμενα την αφέλεια των Αθηνών, τη υποδείξη του Ερντογάν, την ακύρωσαν μέσω του συνταγματικού τους δικαστηρίου. Η λέξη μπέσα είναι αλβανική και σημαίνει λόγος τιμής. Η λέξη μπαμπεσιά είναι επίσης αλβανική και σημαίνει προδοσία, αθέτηση του λόγου τιμής. Η Αλβανία λοιπόν φέρθηκε με μπαμπεσιά και αφού κέρδισε αυτό που ήθελε, να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, άφησε την Αθήνα στα κρύα του λουτρού καταργώντας τη συμφωνία. Οι Έλληνες έλεγαν ότι το δις εξαμαρτίν, οι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν ότι το δις εξαμαρτίν ουκ ανδρός σοφού. Γι' αυτό θα περίμενε κανείς οι ελληνικές κυβερνήσεις να έχουν διδαχθεί από την αλβανική μπαμπεσιά, αλλά και από την αυμαχία των Πρεσπών, όπου η Ελλάδα, αντί να επωφεληθεί από την άρση του βέτο και να επιτρέψει την είσοδο των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ, υπέστη μια οδυνηρή ήττα και θα είχαν λάβει τα μέτρα τους. Αν είχαν διδαχθεί από τα λάθη του παρελθόντος, οι ελληνικές κυβερνήσεις θα είχαν λάβει τα μέτρα τους για να λυθεί η εκκρεμότητα πριν την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Αλβανίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπαμε το δις εξαμαρτίν ουκ ανδρός σοφού. Ανταυτού, η Ελλάδα έγινε διαπρίσιος κήρυκας της ένταξης των Δυτικών Βαλκανίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς να έχει συγκροτήσει τη στρατηγική της για να λυθούν οριστικά και αμετάκλητα οι εκκρεμότητες με την Αλβανία. Μάλιστα με περισσή αφέλεια, η Ελλάδα μόλις το Μάρτιο του 2023 όχι απλά φιλοξένησε έκθεση εικαστικών έργων του Αλβανού Ράμα, του Αλβανού Πρωθυπουργού Έντι Ράμα, αλλά τη διοργάνωσε το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών με δικά του έξοδα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, η ελληνική αφέλεια κορυφώθηκε με την επίσκεψη του Πρωθυπουργού κ. Μητσοτάκη στην έκθεση, ο οποίος μάλιστα στη συνέχεια δεν παρέλειψε να παραθέσει δείπνο στο Μέγαρο Μαξίμου στον ομόλογό του της Αλβανίας. Φτάσαμε στη Σύνοδο και φυσικά μετά ακολούθησε η αθλιότητα εις βάρος του Μπελέρη. Φτάσαμε στη Σύνοδο Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων και όχι μόνο δεν υπέγραψε η Αλβανία το συνυποσχετικό για την παραπομπή του θέματος της οριοθέτησης της ΑΟΣ υφαλοκρηπίδας με την Ελλάδα, αλλά πρόσθεσε και άλλα προβλήματα στη δεύτερη εκκρεμότητα, που είναι τα δικαιώματα της ελληνικής μειονότητας της Βορείου Ηπείρου Νότιας Αλβανίας. Χρησιμοποιούμε τον όρο Βόρειος Ήπειρος γιατί ο γεωγραφικός αυτός όρος, όπως προείπαμε, προϋπήρχε του αλβανικού κράτους, όχι αιώνες αλλά χιλιετηρίδες. Και εκτός από τους Αλβανούς εθνικιστές, μας απαγορεύουν να τα χρησιμοποιούμε και οι Έλληνες, οι οποίοι έχουν τους δικούς τους λόγους να υποστηρίζουν αυτή την άποψη. Η δεύτερη εκκρεμότητα λοιπόν είναι τα δικαιώματα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου, τα οποία το αλβανικό κράτος τα καταπατά, αρπάζοντας την κυριολεξία πότε το ίδιο και πότε οι μαφιόζοι συνεργάτες των αξιωματούχων της αλβανικής κυβέρνησης αρπάζουν τεμάχια και φιλέτα της ελληνικής περιουσίας, με την Αθήνα να παρακολουθεί απαθής και αμέριμνη. Η αξία των ελληνικών περιουσιών που έχει αρπάξει το αλβανικό κράτος και η αλβανική μαφιόζη ανέρχεται σε πολλά δισεκατομμύρια ευρώ και η διαδικασία αυτή νομοτελειακά οδηγεί και στον αφελληνισμό της περιοχής. Η περίπτωση του Έντι Μπελέρη, για τον οποίο η αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών είπε σύμφωνα με ασφαλέστατες πληροφορίες ότι δεν θα εγκλωβίσουμε τις σχέσεις της Ελλάδας με την Αλβανία στο πρόσωπο του Έντι Μπελέρη, που είναι ένα άτομο με σκιές, σχετίζεται με το σχέδιο λαιλασίας των ελληνικών περιουσιών και του αφελληνισμού της περιοχής που κατοικεί η ελληνική μειονότητα. Φαίνεται ότι ο κ. Μητσοτάκης δεν έπεισε τους ομολόγους του στην τελευταία Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το δίκαιο του ελληνικού αιτήματος, γιατί στα συμπεράσματα της Συνόδου Κορυφής δεν υπάρχει καμία αναφορά στην Αλβανία, ενώ υπάρχει σχετική για τα Σκόπια, επειδή προφανώς η Βουλγαρία έχει πιο αξιόπιστη στρατηγική από την Ελλάδα. Όσον αφορά τον εγκλωβισμό της Ελλάδας στην υπόθεση Μπελέρη, είναι τραγικό λάθος, γιατί η Ελλάδα θα έπρεπε να συγκροτήσει τη στρατηγική της με βάση και τις δύο εκκρεμότητες και όχι να εγκλωβιστεί στην υπόθεση Μπελέρη χάνοντας το δάσος. Όσον αφορά τη Βουλγαρία, η χώρα αυτή
εξασφάλισε πρώτα την καθολική συνέλευση όλων των κομμάτων και σχετική απόφαση της Βουλγαρικής Βουλής και στη συνέχεια μπλοκ όλη η Βουλγαρία έθεσε τους όρους της στις χώρες μέλη και στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων των Σκοπίων. Γι' αυτό, στα συμπεράσματα της Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης της 14ης Δεκεμβρίου του 2023, στα οποία δεν γίνεται καμία απολύτως αναφορά στην Αλβανία,